Λοιπόν, τα analytics μπορούν να βοηθήσουν τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις με πολλούς και διάφορους τρόπους. Ένας πολύ απλός τρόπος είναι ο υπολογισμός των safety stocks. Τι είναι τα safety stocks? Είναι το απόθεμα που πρέπει να έχει κανείς στην αποθήκη του ή στο μαγαζί του για να μπορεί να καλύψει μια αβέβαιη ζήτηση. Από τη στιγμή λοιπόν που δεν είναι σταθερή η ζήτηση, κάποιος θα πρέπει να έχει ένα απόθεμα ούτως ώστε να καλύψει αυτά τα spikes, ας πούμε, που μπορεί να έχει ζήτηση. Έτσι. Από την μία πλευρά αυτό είναι απαραίτητο, από την άλλη όμως πλευρά κοστίζουν αυτά τα αποθέματα, αυτά τα προϊόντα που έχεις στην αποθήκη σου, γιατί είτε τα λεφτά που είναι ούτως ή άλλως περιορισμένα θα μπορούσες να τα χρησιμοποιήσεις κάπου αλλού, πιο παραγωγικά, που έχουν κάνει διαφήμιση, είτε ακόμα και αν μπορείς να πάρεις κάποιο δάνειο θα πληρώσεις επιτόκιο. Από την άλλη πλευρά δεν μπορείς και συνέχεια να κάνεις παραγγελίες, ας πούμε, από τους προμηθευτές σου, διότι και εκεί υπάρχουν κάποια ας πούμε μεταφορικά, υπάρχει ένα minimum ποσό, ας πούμε, ποσότητα ξέρω εγώ, προϊόντων που μπορείς να παραγγείλεις κτλ. Άρα πρέπει με κάποιο τρόπο να κάνεις balance, ας πούμε, όλους αυτούς τους παράγοντες, ούτως ώστε να μπορείς και να ικανοποιήσεις τη ζήτηση και να μην χάσεις πωλήσεις που ενδεχομένως να οδηγήσουν και στο να χάσεις και πελάτες, και να έχεις ένα κόστος το οποίο είναι, ας πούμε, κατά το δυνατόν το ελάχιστο. Είναι πολύ εύκολο να βρει κανείς υλικό, ας πούμε, μπορείς να το γκουγκλάρεις, μπορείς να ρωτήσεις οποιοδήποτε AI chatbot και η πληροφορία που θα βρεις θα είναι ότι επί της ουσίας χρειάζεσαι, ξέρω εγώ, μια εκτίμηση για τη ζήτηση, μια εκτίμηση για το lead time, που είναι, ας πούμε, πόσο χρόνο κάνεις με παραγγελία, πόσο χρόνο από τον προμηθευτή σου, πόσο χρόνο χρειάζεται να στα φέρει τα προϊόντα, που είναι σημαντικό αυτό, έτσι, γιατί για αυτή την περίοδο είναι που πρέπει να καλυφθείς επί της ουσίας. Αλλά εδώ παίζουν πολύ σημαντικό ρόλο δύο παράγοντες. Όπως ο ένας είναι αυτός που παίζει πάντα πολύ σημαντικό ρόλο, που είναι η ποιότητα των δεδομένων. Δηλαδή, όταν βάλεις αυτά τα δεδομένα, ας πούμε, στον σχετικά απλό υπολογισμό που θα σου βγάλει αυτό το safety stock, θα πρέπει τα δεδομένα να ανταποκρίνονται στην πραγματικότητα, γιατί αλλιώς και τα αποτελέσματα θα είναι λάθος. Δεδομένου τώρα ότι οι διαδικασίες που τρέχουν μέσα στην επιχείρησή σου είναι η κύρια πηγή για αυτά τα δεδομένα, και μάλιστα είναι, ας πούμε, το υποπροϊόν όλων των διαδικασιών που τρέχουν στην επιχείρηση, η ποιότητα και η ορθότητα και η πληρότητα αυτών των δεδομένων θα εξαρτάται από την ποιότητα και την αποτελεσματικότητα των διαδικασιών που τρέχουν στην επιχείρησή σου. Οπότε πρέπει να βάλεις τα controls, αν είναι και αυτόματα ακόμα μεγαλύτερο, ούτως ώστε να εξασφαλίσεις ότι όχι μόνο τα δεδομένα που παράγουν οι διαδικασίες σου είναι σωστά, αλλά και οι διαδικασίες σου παράγουν ένα ποιοτικό αποτέλεσμα γενικότερα. Αυτά είναι αλληλένδετα. Οπότε κερδίζεις και από εκεί. Το δεύτερο κομμάτι που επίσης θα μπορούσε να έχει μια αξία είναι ότι εσύ μπορεί να μην θες να έχεις, ας πούμε, μια απλή υπόθεση ότι η ζήτηση ακολουθεί μια κατανομή με ένα τάδε μέσο όρο, μια τάδε τυπική απόκληση και σου βγάζει, ας πούμε, κάποιους στοιχείους αριθμούς. Μπορεί να θες εσύ να κάνεις κάτι πιο εξελιγμένο, να λάβεις υπόψη σου, ας πούμε, παράγοντες όπως η εποχικότητα, να λάβεις υπόψη σου τη διαφήμιση που έχεις κάνει, τις προωθητικές ενέργειες, ας πούμε, μέσα καταστήματα, discounts, μπουρου. Να φτιάξεις δηλαδή ένα marketing mix μοντέλο, ας πούμε, πιο advanced, που λέμε και στο χωριό μου. Συνεπώς, εδώ έχουμε δύο διαφορετικές analytical exercises, οι οποίες αλληλεπιδρούν μεταξύ τους. Αυτό μπορεί θα πρέπει να γίνει με ένα συντονισμένο τρόπο, όπως είπαμε και για τις διαδικασίες που παράγουν τα δεδομένα, ούτως ώστε όλα αυτά τα πράγματα να λειτουργήσουν μαζί με ένα πιο αποτελεσματικό τρόπο, διότι διαφορετικά, επί της ουσίας, αντί να πετύχεις το τέλειο, ας πούμε, το potential που έχεις, θα πετύχεις κάτι λιγότερο. Ενδεχομένως και κάτι το οποίο να μην σε βοηθήσει, αλλά να σε παραπλανήσει.